εσύ, εγώ η μάνα σου και εσύ για καλά. Καλώς, είπαμε 2 καφέδες. Σκέτους είμαι έτοιμα. Τι λέω. Τι θα γίνει με σένα, μπορείς να μου πεις? Θα έρθεις καμιά φορά να δουλέψεις? Τι θα γίνει ρε Σάφη, έλα βοηθήσει ένα φορά τον γέρο σου και εσύ. Άσε μας δεν θα και εσύ. Ωχ, έχουμε τα προβλήματά μας, έχουμε και εσάς. Σπουδαία προβλήματα. Τις γυναίκες. Βεβαίως τις γυναίκες, πατέρα, διότι εγώ είμαι νέος και μέσα μου να πούμε έχω φλόγα. Μέσα μου έχω έναν τίγρη. Κι εγώ άντρα σήμερα δεν κάνω έτσι. Ναι, αλλά εσύ δεν έχεις τίγρη. Τι έχω? Σκουλί. Έλα, σταμάτα τις αγγλίες. Έλα εδώ να πας. Σταθεί. Σταθεί. Έλα εδώ. Σταθεί. Άσε γλαμάρεις. Η ζωή έχει άλλα προβλήματα. Στην ηλικία σου εγώ είχα παντρέψει 3 αδερφές και ήμουν μόνος. Ούτε πατέρα είχα ούτε κανένα. Εγώ δόξα τω Θεώ σου, πατέρα. Ως πότε όμως? Γι' αυτό σου λέω να προσέχεις την υγεία σου. Αν θέλεις να είμαι καλά στην υγεία μου να σε βοηθήσεις. Τι λες μωρέ, να μένω για καφετζή με προορίσεις. Γιατί κακό είναι. Ναι, κακό είναι, γιατί εγώ είμαι για μεγάλα πράγματα, για πολύ μεγάλα πράγματα. Δεν έχω να σου πω αυτή την κορμάνα μου που κουβαλώντα ένα δίσκο. Του είσαι εδώ σήμερα το 500 που γιατί με τα πει. Δεν έχω. Ορίστε, εκεί να θέλεις να ακολουθήσω εγώ το επάγγελμα το δικό σου που δεν έχεις να δώσεις στο γιο σου ένα 500. Δεν αλλάξεις επάγγελμα, λέω εγώ. Δεν αλλάζεις καλύτερα πατέρα εσύ. Έστω ξέρω ναι, γιατί εμένα έπρεπε να με έχει γεννήσει ένας λάτσης, ένας νιάρχος. Αλλά εσύ ήσουν εγωιστής, επέμενες όλοι και καλά με γεννήσεις εσύ, κάτσε ρε φίλε. Άσε να πούμε, αφού εγώ είμαι για μεγαλεία. Γιατί δεν αφήσεις τον άλλο να με γεννήσει, επέμενες όλοι, θα σε γεννήσω εγώ. Πλήρωνε τώρα. Αν σου φέρω το τραπέζι στο κεφάλι θα δεις πολλά όνειρα ακόμα. Σιγά μωρέ να μου πες το τραπέζι στο κεφάλι, κάτι τέτοια λες και μου γίνεσαι πολύ σπαστικός, το ξέρεις. Τώρα θα σου έλεγα. Αν θες να πάμε καλά σοβαρέψου και αποφάσισε να δουλέψεις. Ναι, στο καφενείο. Μάλιστα στο καφενείο. Να θα το ποδώσω και εσένα. Τότε τρέχα